2 Ιανουαρίου 2024 έχω έρθει στο φίλο μου, του μεγάλου, του Χαρίδη μου, του ποιητή, του λαογράφου, στο μαγαζί. Θα μας πει κάτι το σημαντικό. Ακούστε το. Πάμε, φίλε μου Χαρίδη με. Γίνεται μια τιμητική στον Νίκο του Σταμπολίδη στο Μουσείο Ακρόπολης στην Αθήνα και με καλέσανε να μιλήσω σχετικά με τα γλυπτά του Παρθενώνα. Αυτός είναι καθηγητής αρχαιολογίας. Και είπα το ακόλουθο ποίημα. Από την Κρήτη εμίσεψα και ήρθα να γονατίσω, στο βράχο του πολιτισμού φόρο τιμής να αφήσω. Από τη Κρήτη στο βουνό που γέννησε το Δία, ήρθα να φέρω δίχτα μου στο κάστρο του Φιδία. Λιγάκι από τον ημιτό θυμάρι να στερέψω, στη Κρήτη στα ψηλά βουνά να το μεταφυτέψω. Το χώμα το ελληνικό που και να το σκάψεις, μνημεία του πολιτισμού θα βρεις και θα ξεθάψεις. Εδώ γεννήθη ο Περικλής και ο χρυσός αιώνας, το διαλαλεί Ακρόπολη, το λέει ο Παρθενώνας. Όλη η ανθρωπότητα μιλεί για την Ελλάδα, μιλεί για την Οδύσσια και για την Ηλιάδα. Όλη η ανθρωπότητα και όλα της γης τα κράτη μιλούν για τον Ασκληπιό και για τον Ιπποκράτη. Από την Κρήτη ως το Σοφλή όλη η Ελλάδα αξίζει. Ποιο κλόνο του βασιλικού κόβει και δεν μυρίζει. Να ζήσει ο ελληνισμός, αυτή είναι η ευχή μου. Το τραγουδούντα χείλη μου, το λέει η ψυχή μου. Να ζήσει ο ελληνισμός του κόσμου το στολίδι. Να βγάνει ανθρώπους διαλεκτούς ως άντως Σταμπολίδη. Ανθρώπους να είναι ικανοί να πιάζουν τη σκητάλη. Να ξαναφέρουν τα γλυπτά στον Παρθενώνα πάλι. Για να το λέμε ότι είχαμε Φιδία και Ιχτίνο. Εδώ είναι η πατρίδα του και όχι το Λονδίνο. Τα μάρμαρα είναι ελληνικά, τέχνη του Καλλικράτη και ανήκουν στην Ακρόπολη και όχι στα ξένα κράτη. Μπράβο, φίλε Χαρίδη μου, πολύ ωραίο. Δηλαδή πήγες και ποιους άνθρωπους εκεί πέρα συνάντησες? Μαρία Φαραντούρη, Ξαρχάκο, Λέκα, πολλούς καλλιτέχνες, υπουργοί, παραυπουργοί. Μπράβο, μπράβο, ωραία. Και εδώ είναι ο θείος, ο κύριος Χαραλάμπης, είναι θείος του Χαρίδη μου, αδερφός του πατέρα του. Λοιπόν, άκου τώρα να δεις ένα πολύ ωραίο ποίημα. Αυτό μου αρέσει εμένα. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Δέστε εδώ τα γράμματα του φίλου μου, το Χαρίδη μου. Νομίζω ότι είναι γραφομηχανή. Θα ακούσουμε κάτι άλλο? Ναι. Γεια σου. Ευχαριστώ επίσης. Γεια σας. Έλα. Ο Σαλής Σουμάνης ήταν ένας τουρκοκριτικός λιράρης και βιολάτορας, ο οποίος ερχόταν από τη Γεράπετρο και έπαιζε στα χωριά του Λαστιού και στα χωριά της Βιάνου συνήθως. Είναι ο μουσικός που έγραψε το σκοπό «Όλοι μου λένε απαριστώ του Λαστιού το δρόμο». Η μαντινάδα είναι του Γιάννη του Βάρδα, η πρώτη, και η δεύτερη είναι της Ιθιά Θεόκλητης από τον Κρούστα, η οποία είχε πει «Τσιστία στα περίχωρα να μην τα βλαστημάτε, γιατί μποτσάει η νύφη μου και θα παραπονάτε». Τη μετατρέψανε μετά. Τέλος πάντων, ο Σουμάν Αλής ερωτεύτηκε μια κοπέλα στον Άγιο Όρης Λαστίου και αυτή τον έκανε να αλλάξει την πίστη του. Με σοραμένα τα αύρικα κύπα να τα απορράψω. Κι ό,τι ήκουσα για το Σαλί να πιάσω να τα γράψω. Κι άνα τα χρόνια που ήταν οι Τούρκοι στον καφά μας και τσεχαζιάδες είχαμε στα μελοχώραφά μας, ήταν στις Γεράπετρος στους Τουρκομαχαλάδες, ένας απούβα νερονιούς και Τούρκους εμπελάδες, γιατί παίζε μια κοντιλιά γλυκιά σαν το Σερμπέτη, μα στην ψυχή του ευάστανε του χριστιανού ταντέτη. Σουμάν Αλής με το όνομα και Σαλής Σουμάνης, λιράρης και βιολάτορας, τραγουδιστής Ζημάνης, όπου είχε γλέντι και χορό και όπου είχε πανηγύρι, επήγαινε ο Σουμάν Αλής καβάλα στον Πεζίρι. Σ' Αλέξανα στις Βόλυτες πολλές φορές το χρόνο, σε διάβαινε ο Σουμάν Αλής για ένα χατήρι μόνο. Μαϊντάνα που τον είχαμε την πίστη του να αλλάξει, το Μουχαμέτη να ρηθεί με το Χριστό να ράξει, κοιτάτονε με τις ειρωνιούς τα λισοβέρες όντου, και όταν του πάντηχνε κλεισάει κάνει το σταυρό του. Κοιτάτονε τα Ιγενιού να στέλνει χωροστάση, και από όποια στα μπαξίσαν του όσα θέλα να πιάσει, λίγα πολλά τα πόθετα στα γύρω το παγκάρι, όσο να το σκεφτεί κι αν είναι στο νουζαράρι. Όποιος δουλεύει στη φιλιάς, αυτός κατέχει μόνο, ήταν παρτέρνη άνθρωπος από είχε αγάπης πόνο. Η γιαμπιά ψιλομπελαχρινή είχε καημού στα στήθη και τάχτησε τα Ιγενιού να βγαίνει στο λασίθι. Για μια μπεραρζήτησα την κόρνου σκασάπη,
Ήβγανε και τραγούδια να σκοπούς για την αγάπη. Γιατί είχε μάτια πράσινα, όσοι είναι τα σμαράγδια που του βάλε με μια ματιά φωτιά στα φιλοκάρδια. Και είχε μαλλιά που λάμπανε ως λάμπη το μετάξι, και τάδεν εξωπίσω της με αρχοδιά και τάξη. Και δυο χυλάκια κόκκινα, όσοι είναι το κοράλι, σ' άλλη δεν τα είχε μεταδεί ποτέ του τέτοια κάλλη. Όλες του κόσμου τις όμορφιες είχε ένα ανάθεμάτι, και μια νελιά στο μάγουλο σαν του πουλιού τα μάτι. Τέτοια γυναίκα όμορφη, και ποιος την είχε πλάσει, και μπόρεσε με τον Άζη δεσπότη να κολλάσει. Στροφοζηρίστρα στο χορό είναι η ανέμη, και είχαμε το σουμάν αλίνα τη τωρί να τρέμει. Το ξώτης είναι ο έρωτας, με τόξα και με βέλη, μα οι σαϊθιές του είναι γλυκές σαν το καθάρζο μέλι. Λέει καθάνου στη μοίρα του γράφει το χιστάπι, μα δει την τάπαθος αλήθεια να φταίει μια αγάπη. Ανήμερα τα Ιζανιού τον είχανε καλέσει να στέσει γλέντι και χορός του λασιού τη μέση. Και τον η ταβερνάρισα, μαυλίστρα και τυλμπάζα, που τον εξεπτουζούλανε με τα πολλά της νάζα. Με δυο νερόκουπες κρασί τον ήβγαλε στο τσέφι, και πέτανο σου μάνα λύσει σαν τα πουλιά στα νέφη. Και από τη μέθη του κρασούσε το πολύ σε κλέτη, μη δε Χριστό εντουσούντιζε, μη δε σε Μουχαμέτη. Τσίμπεζε και τραγούδια, τσίλεζε μαντινιάδες, που χώριζε αντρώινε παιδιά από τις μανάδες. Μα μήτε και τα Ιζανιού τον ίσχυσα ζυφοβέρα, τσίπινε τσίτρο ελαζιά τέτοια μεγάλη μέρα. Και ο Άγιος ο Μπελαλίσα που είχε να γριέψει, του βάλε ρίγο στο κορμί να τον ετσιριέψει. Τσίκα με το σουμάλα Ελλήνα τρέμει σαν το ψάρι, στη σέρα του να μην μπορεί να πιάσει το δοξάρι. Από τότε σας ετάχτησε να έρθετε κάθε χρόνο στη χάρη του Αϊζανιού για ένα χατήρι μόνο, να φέρνει άρτους και τσερζιά και με τα σιά το λάδι, μέχρι να φτάξει η ώρα του να κατεβεί στον άδει. Ο Τουρκαγάς αντόμαθε, κόβει τα ιτσακά του, γιατί δεν του καλόρθανε τα καταστέματά του, να πιάνει ζύρα τα χωριά με το σταυρό στον πέτη. Αυτός δεν έχει μηδαλάχ, μη και Μουχαμέτη. Για μια ρομιά που του βάλε τον έρωτα στα στήθη, να κόβει αόρια και βουνά να πιάνει το λασίθι, να στέλνει γλέντι και χορότσιο που το βγάλει βράση, ή που θα σάσει ο δουλειάς που θα σε χαλάσει. Ανάθεμα το σεβδάιντα μπορεί να κάνει, Τούρκο βαφτίζει χριστιανό και χριστιανό ημάμι. Μολύβι πιάνει και χαρτί και γράφει βασιλιέτη. Όποιος ξεβγάλει το σαλίδα του βαστόρα έτη. Κι άμα δεν φτάνει του τανά να τον εξεχρεώσω, 300 λίρες τούρκικες στα χέρια θα του δώσω. Με τόσα να τα αξίματα και τόσα να πεσιέσα, πιάνουν και βάλουν το σαλί σε ένα γκαΐτσι μέσα. Να πάει, λέει, στο νησί που έχει πανζύρι, να ψουτζερίσει τον Άγιο Θαλασσονικοτσίρι. Κατά μεσή στο πέλαγο του πάνε το μαντάτο. Σήμερα θα σε πνίξουμε στη θάλασσα στον πάτο. Τότε σας αρχίξανε τα μάτια του να κλαίνε, και με πριτσί παράπονο τα χείλη του να λένε. Δεν το λυπούμε το κορμί στη θάλασσα να λιώσει, όσο λυπούμε μια φιλιά έτσι να τελειώσει. Και πώς θα σ' αποχωριστώ γαρέφαλο μαστράτο, να χαραμίσω τη ζωή στη θάλασσα στον πάτο. Κοντότσια να σου φέρανε τα μαύρα μαντάτα, και πώς να έρθεις αγάπη μου από να λάρω η στράτα. Τσικοντιλιέσα που παίζα να νεστοράσε μόνο, στη χάρη του Αϊζανιού να πιάνεις κάθε χρόνο. Και όταν θα δίνεις μνημονιά, μνημόνευζε και εμένα, που με θαλασσοπνίγουνε αγάπη μου για σένα. Έτσι είναι η ιστορία του Σαλί. Το μάθω ο Αγάς μετά Γεράπετρος, τον έβαλε σε ένα γκαΐ και τον επίξανε στη θάλασσα. Το Αγίου Νικολάου το σπέρνει. Μπράβο φίλε Χαρίτιμε. Εύχομαι η καινούρια χρονιά που μόλις ήρθε να σου δώσει ακόμη μεγαλύτερες και καλύτερες εμπνεύσεις, να φτιάχνεις τέτοια όμορφα αριστουργήματα. Είναι αληθινή ιστορία. Μπράβο. Ο Σαλής ήταν φοβερός λιράρης. Γράψε τις κατουλιές Ανατολικής Κρήτης. Και το είχε χτυπήσει ο έρωτας σε ένα χωριό του Λασιού, στην πέρα μπάντα που λέμε εμείς. Και του είπανε μετά, έγινε και χριστιανός. Από το πολύ σε κλέτη το έβγαλε στο Ρήγος. Και του είπανε μετά ότι ο Άγιος είχε κάποιο ο Άγιος στο τάμα, το χρέος του, τέλος πάντων. Ο Αγάς αντάμαθε, προβάλλανε σε μια βάρκα, σπερνώ του Αγίου Νικολάου, έτσι ακούγεται, και του λέει βάστα τη λίρα σου να πάω παίξει στο νησί, στη Γεράπετρο από πίσω. Έχει και η εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Η συζήτηση δεν ήξερε τον καπνό. Τώρα τον πιω. Και Τώρα. ο Αγάς είχε πληρώσει, πώς το λέμε, δικούς του ανθρώπους, μπράβους δικούς του. Το βάλανε σε ένα γκαΐτσι και του λένε στη μέση το πέλαγος, λέει σήμερα θα σε πνίξουμε. Και τον επλήξανε. Και αυτός έλεγε και πώς να έρθεις αγάπη μου από την Αλαροστράτα, πώς να έρθει τώρα η Λασιώτισσα να καβακέψει τόσα βουνά, τότε δεν υπήρχε στη κοινωνία. Πώς να έρθεις, και μετά της λέει στη χάρη του Αγίου να ψήσεις κάθε χρόνο.
Σου λέει την τελευταία μαντάρα και όταν θα δει μια μνημόνευση σε μένα που με θαλάσσοπνίγουν αγάπη μου για σένα. Επειδή την έχει αγαπήσει, επειδή είσαι χριστιανός. Έτσι είναι η ιστορία. Σας συμβουλεύω, όσοι έρθετε προς το οροπέδιο Λασιθίου, περάστε να θαυμάσετε και να γνωρίσετε αυτόν εδώ τον υπέροχο άνθρωπο, το Χαρίδημο το Σιγανό. Καλή σας μέρα από το οροπέδιο Λασιθίου.